Σεβασμός. Μπορεί να προκύψει από το συγκεκριμένο κίνημα που πηγαίνει πολύ καλά. Μια συγκεκριμένη πρόταση, μια ουσιαστική αλλαγή. Τι βλέπετε εσείς? Δεν θα υπάρξει πρόταση, θα υπάρξει επανάσταση. Κύριε Γεωργάκη Παπανδρέου, δεν τιμάτε σε καμία περίπτωση το όνομα του πατέρα σας. Σε καμία περίπτωση. Πρέπει να ντρέπεστε, κύριε. Και εσείς και οι δικοί σας της παρατάξεώς σας που τάχα μας κάποιοι είναι επαναστάτες. Κύριε καθηγητάδες, εσείς που μιλάτε για επανάσταση, εμένα προσωπικά με κοροϊδέψατε. Γιατί αύριο σας περίμενα εδώ, στο Σύνταγμα να μιλάτε και όχι να μας τραβάτε εκεί κάτω και εδώ να παίρνουν σοβαρές αποφάσεις εναντίον του ελληνικού λαού και μόνον. Τι θα κάνετε, κύριοι υπόλοιποι κομματάρχες, αν έχετε το θάρρος να τα βγάλετε στον αέρα αυτά? Είμαστε στον αέρα. Είμαστε, τιμή μου τότε που μιλάω, Καλοσκάμης Αντώνης λέγομαι. Να ξέρουν ποιος μιλάει. Και άμα θέλετε κάντε μου μήνυση. Ποιοι είσαστε εσείς υπόλοιποι? Πράσινο, κόκκινο, κίτρινο, δεν ξέρω τι. Κόκκι. Ποιοι είσαστε εσείς που με το τάχα μας ότι δεν είμαστε πάνω δεν μπορείτε να πάρετε αποφάσεις? Ποιον κοροϊδεύετε, ρε? Ξέρετε καλά ότι όλος ο ελληνικός λαός αυτή τη στιγμή 5 γράμματα τα γνωρίζει. Ένα γυμνάσιο το έχουμε βγάλει. Ποιον νομίζω ότι κοροϊδεύετε? Πάρτε θέση, ρε, και ελάτε κοντά στο λαό. Αν είσαστε πραγματική αντιπολίτευση, δεν ανήκετε στα κόμματα, ανήκετε πρώτα στο λαό. Τα ακούτε, ρε? Καλοσκάμης Αντώνης λέγομαι. Το νου σας, ρε. Το νου σας, γιατί αυτό που έρχεται, όχι ελικόπτερο δεν θα σας σώσει, ούτε αεροπλανοδόρο δεν θα σας σώσει. Το νου σας. 7:43 πρώτα λεπτά. Αντώνης Καλοσκάμης.